Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε ένα ακόμη βράδυ Πέμπτης εδώ στις ιατρικές συναντήσεις. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Πριν σας παρουσιάσω την απόψινή μου καλεσμένη, θέλω να σας πω ότι είναι πάρα πολλές φορές που φίλες της εκπομπής έχουν πει γιατί δεν καλείται και κάποια αισθητικό να μιλήσει για τη γυναίκα και γενικότερα γύρω από αυτά τα θέματα. Το κρατήσαμε. Οι συνεργάτες μου και εγώ φροντίσαμε να βρούμε μία από τις καλύτερες αισθητικούς αυτή τη στιγμή στην Αθήνα. Θα την γνωρίσω άμεσα, θα συστήσω, είναι πολύ γνωστή, για να λύσουμε πολλές από τις απορίες σας. Έτσι. Λοιπόν, να ξεκινήσω λοιπόν να σας παρουσιάσω την κυρία Μαρία Δρανδάκη. Είναι αισθητικός προσώπου και σώματος. Κυρία Δρανδάκη, να σας καλησπερίσω, να σας ευχαριστήσω που αποδεχτήκατε την πρόσκληση να είστε εδώ το βράδυ μαζί μου να ενημερώσετε τους τηλεθεατές μας εδώ στις ιατρικές συναντήσεις. Ευχαριστώ που με έχετε προσκαλέσει και ελπίζω να υπάρξει πολύ ενδιαφέρον από τις φίλες που θα μας ακούσουν για αυτά τα ωραία πράγματα που θα πούμε. Πιστεύω ότι είναι το μόνο σίγουρο. Ξεκινώντας, κυρία Δρανδάκη, έχω μια απορία. Σε εσάς, τους αισθητικούς, έρχονται μόνο γυναίκες ή και άντρες τελικά? Τα τελευταία χρόνια έρχονται και άντρες. Έτσι, υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και καλά κάνουν βέβαια, γιατί και εκείνοι πρέπει να αναζωογονούνται και να μένουν νέοι, φρέσκοι και ωραίοι. Όπως και οι γυναίκες. Μάλιστα. Γιατί εκεί πέρα θα δείτε ότι οι γυναίκες φτάνουν πια στα 70 χρόνια και είναι πανέμορφες. Έτσι. Το ίδιο πρέπει να κάνουν και οι άντρες. Έτσι. Τελικά, τα προβλήματα στο πρόσωπο και στο σώμα τα δημιουργεί η κακή διατροφή, η καθιστική ζωή, το άγχος, το κάπνισμα, η μη άσκηση. Τι επιδρά στο να έχουμε αυτά τα αρνητικά αποτελέσματα που ακούμε συνήθως στο πρόσωπο και στο σώμα? Βεβαίως, φταίει η κληρονομικότητα πάνω απ' όλα. Έτσι, ευθύνεται. Το κάπνισμα, κακή διατροφή, στεναχώριες, άγχη, ειδικά τον τελευταίο καιρό. Κακή περιποίηση του προσώπου και του σώματος. Όταν λέω κακή περιποίηση, να μην φοράνε τα κατάλληλα προϊόντα και να μην περιποιούνται σωστά το πρόσωπο και το δέρμα. Πολλές γυναίκες και άντρες δεν πίνουν νεράκι καθόλου, γιατί τρέχουν όλη μέρα λόγω της αυξημένης εργασίας που παρουσιάζεται τον τελευταίο καιρό. Να πάνε από το ένα μέρος στο άλλο, δουλεύουν 24 ώρες το 24ωρο, κυρίως οι γυναίκες έχουν τα παιδιά στο σπίτι, έχουν να ταντέψουν το σύζυγο, τα παιδιά, τον εαυτό τους, δεν προλαβαίνουν, πιστέψτε με, να πιούν νεράκι, που είναι απαραίτητο, νομίζω, για την υγεία και τη σωματική ακεραιότητα του προσώπου και του σώματος, όσο αφορά εσωτερικά και εξωτερικά. Πόσα ποτήρια νερό, κατά τη γνώμη σας, με βάση την εμπειρία σας, πρέπει να πίνει κάποιος από τους φίλους ή τις φίλες μας την ημέρα για να διατηρεί το Η επιστήμη, και όχι εγώ, έτσι, λέει 1,5 λίτρο την ημέρα. Μάλιστα. Ωραία. Μια κοπέλα που έρχεται σε εσάς, τι μπορεί να κάνει στο στούντιο αισθητικής? Μπορεί να κάνει τα πάντα, φυσικά. Όταν λέμε μια κοπέλα, λέμε μια νέα κοπέλα. Μια νέα κοπέλα και μια κάποιες μεγαλύτερες ηλικίες, τι μπορεί να κάνει για να αναζωογονήσει το πρόσωπό της? Θα ξεκινήσουμε λοιπόν από 16 χρονών, που μας επιτρέπεται κιόλας να τις αναλαμβάνουμε, έτσι. Και να πούμε μέχρι 45-50. Μέχρι 45-50. Ναι, γιατί μια γυναίκα σήμερα στα 50 είναι νέα, νεότατη. Εντάξει. Βεβαίως. Όχι ότι δεν θα είναι από εκεί και πέρα, αλλά μέχρι τότε μπορεί κάλλιστα να περιποιηθεί τον εαυτό της, να προλάβει το μέλλον, όσο αφορά την εξωτερική της εμφάνιση, και να αποφύγει να κάνει πιο βαθιές επεμβάσεις, όπως είναι η πλαστική χειρουργική. Η αισθητική, λοιπόν, είναι πρόληψη, έτσι, προλαμβάνει δηλαδή το μέλλον της εξωτερικής εμφάνισης. Οπότε, ένα μικρό κορίτσι 16 χρονών μπορεί κάλλιστα να ξεκινήσει να αρχίσει να περιποιείται το πρόσωπο και το σώμα. Με απλά πραγματάκια. Να πούμε, λοιπόν, μία ενυδάτωση προσώπου και σώματος. Θα φανεί περίεργο, λέω συνέχεια και το σώμα. Βεβαίως, θέλει και το σώμα τη δική του ενυδάτωση. Τι λέμε ενυδάτωση στο κέντρο αισθητικής? Η ενυδάτωση στο κέντρο αισθητικής δίνεται με ιδιαίτερα προϊόντα, πιο επεμβατικά,
Έτσι, εισχωρούν πιο πολύ μέσα στο δέρμα με τη βοήθεια των μηχανημάτων μας. Μάλιστα. Ωραία, θα μιλήσουμε για αυτά και πιο παρακάτω, έτσι. Έτσι. Ένα νέο κορίτσι μπορεί να κάνει αποτρίχωση. Τώρα είναι εδώ και 20 χρόνια στη μόδα το λέιζερ, το οποίο όλο πηγαίνει και καλύτερα. Αποτρίχωση ριζική θεωρείται. Mm-hmm. Πραγματικά απαλλάσσονται από ένα μεγάλο πρόβλημα και ιδιαίτερα κορίτσια τα οποία έχουν αυξημένη τριχοφία. Και όχι μόνο κορίτσια, όπως είπαμε, ακόμα και μεγαλύτερες ηλικίες. Μπορούμε να κάνουμε μία απλή αποτρίχωση με κερί, αλλά να φτάσουμε να κάνουμε και ένα λέιζερ. Να σας πω την αλήθεια, εγώ το προτείνω. Το λέιζερ, έτσι. Το λέιζερ, βεβαίως. Είναι ό,τι καλύτερο έχει βγει στις μέρες μας. Και υπάρχουν πάρα πολλά λέιζερ, τα οποία μπορούν να βοηθήσουν να μην ξαναβγουν οι τρίχες. Mm-hmm. Αυτά, φαντάζομαι, τα διαθέτουν όλα τα στούντιο αισθητικής ή είναι καθαρά κάτι που είναι σε περιορισμένο αριθμό στούντιο που μπορεί να τα βρει κάποιος, έτσι, που μπορεί να πάει. Υπάρχουν κέντρα αισθητικής. Όσο μπορεί να γνωρίζετε, έτσι. Ναι, πάλι. Ναι. Υπάρχουν κέντρα αισθητικής, πολύ απλά. Δηλαδή, περιποιούνται μόνο το πρόσωπο και το σώμα εξωτερικά. Δεν τους επιτρέπεται να έχουν εφαρμογές μηχανημάτων και είναι ανάλογα το πτυχίο που έχουν πάρει. Έτσι. Εμείς εδώ είμαστε από ΑΤΕΗ. Τώρα έχει μπει πανεπιστήμιο πλέον η αισθητική. Είναι μια εξελιγμένη πια επιστήμη και αν θα έχετε προσέξει, εξελίσσεται τα τελευταία 15 χρόνια ραγδαίως και εξελίσσεται περισσότερο από το κάθε τι επάγγελμα που υπάρχει όσο αφορά το σώμα, το πρόσωπο της γυναίκας, έτσι, και την εξωτερική και την εσωτερική εμφάνιση. Τα λέιζερ τα έχουν συνήθως. Η αισθητική λοιπόν που είναι στα ΑΤΕΗ, εμείς εδώ είμαστε ιατρική αισθητική σύμβουλη, σημαίνει κάτι καλύτερο από έναν απλό αισθητικό. Επιτρέπεται δηλαδή να τα έχουμε. Τα έχουν οι γιατροί, οι δερματολόγοι και ακούτε καθημερινά τις άπειρες διαφημίσεις όσο αφορά αυτό το θέμα. Έτσι. Σε ό,τι αφορά για τις πλαστικές επεμβάσεις, ποια είναι η γνώμη σας? Λοιπόν, είπαμε στην αρχή ότι η αισθητική είναι προλήψη. Τι κάνω, πάω στην αισθητικό να προλάβω να μην δημιουργηθούν οι ρητίδες μου, να παγώσουν, να προλάβω να μην ξεχυλώσει το σώμα, να είναι σφιχτό, να προλάβω να μην γεράσω, να προλάβω να μην αφυδατωθώ, να προλάβω να είμαι υγιής και εξωτερικά και εσωτερικά. Mm-hmm. Λέω συνέχεια τη λέξη εσωτερικά. Γιατί όταν μια γυναίκα στην εμφάνισή της και ένας άντρας εξωτερικά είναι πάρα πολύ περιποιημένος και του αρέσει, σίγουρα η ψυχή του μέσα θα έχει τόσο καλά γλυκάνει, που μία ζωή θα φέρεται όμορφα, θα συμπεριφέρεται όμορφα και θα διατηρείται. Είναι θέμα ψυχολογίας, έτσι. Και θα φαίνεται και στην όψη. Και θα φαίνεται βέβαια και στην όψη αυτό, γιατί θα λάμπει. Θα λάμπει και θα αρέσει και πιστέψτε με, και εσείς θα το έχετε δει από την πορεία της καριέρας σας, ότι όλος ο κόσμος που είναι εξωτερικά όμορφος και περιποιημένος και πιο εύκολα δουλειά βρίσκει, έτσι, και πετυχαίνει και πιο πολλά πράγματα. Αν μη τι άλλο, το εκπέμπει. Βέβαια. Έτσι. Λοιπόν, επέμβαση λοιπόν με πλαστική χειρουργική. Δεν είμαι αρνητική καθόλου. Είπαμε, να προλάβουμε να μην φτάσουμε μέχρι εκεί, αλλά αν δεν έχουμε προλάβει, παράδειγμα, σακούλες κάτω από τα μάτια, που εμφανίζονται συνήθως εδώ, που είναι από μεγάλες κατακρατήσεις και από μία κληρονομικότητα, θα έλεγα, θα μπορούσαν να πάνε στο πλαστικό χειρούργο. Δυστυχώς, η αισθητική εκεί πέρα δεν έχει βρει κάτι ακόμα καλύτερο. Ό,τι κάνει είναι προσωρινό το αποτέλεσμα. Εγώ φροντίζω πολύ το πελατολόγιο μου και όταν είναι κάτι το οποίο δεν έχει άμεσο αποτέλεσμα ή δεν θα έχει, εγώ ίδια τις αποτρέπω. Τους λέω δηλαδή, θα φτάσουμε μέχρι αυτό το βαθμό. Θέλετε εσείς να συνεχίσετε μαζί μου? Εγώ σας προτείνω να κάνετε μια πλαστική χειρουργική. Και εκείνες αποφασίζουν. Σας τιμάει όμως που το λέτε αυτό. Ναι, το λέω και μου το λένε και οι πελάτες. Γιατί το σύνηθες θα ήταν κάτι άλλο ενδεχομένως. Ναι, το ξέρω, αλλά εγώ θέλω να είμαι ειλικρινής και να βγαίνουν ευχαριστημένες οι πελάτες και όχι να βγαίνουν να έχουν πληρώσει λεφτά και να βγαίνουν για να λένε άσχημα πράγματα για μας. Επίσης, πλαστική χειρουργική θα πρότεινα να κάνουν όταν έχουν μεγαλώσει πάρα πολύ, το οποίο η αισθητική δεν μπορεί να τραβήξει πάρα πολύ το πρόσωπο, να το κάνει να φαίνεται σαν να είναι πιο νέο. Φαντάζομαι δηλαδή, μετά τα 50, έτσι. Βέβαια, και τα 60, μην σας πω. Mm-hmm. Δυστυχώς, όταν αρχίσει να κρεμάει το πρόσωπο,
ειδικά σε αυτά εδώ πέρα τα σημεία, θέλουμε σίγουρα την επέμβαση των γιατρών μας. Μάλιστα. Κυρία Δροντάκη, υπάρχουν διάφορα καλλιτικά για το σώμα και για το πρόσωπο. Με τι κριτήρια πρέπει κάποιος από εμάς, γιατί απευθύνουμε και στους άντρες πλέον, έτσι, δεν αφορά μόνο τις γυναίκες, θα πρέπει να επιλέγουμε τα καλλιτικά, τα προϊόντα αυτά. Γιατί αναφερθήκατε πριν ότι είναι ορισμένοι που επιλέγουν στην τύχη καλλιτικά, φτηνά καλλιτικά που πιθανότατα να δημιουργήσουν και κάποια μεγαλύτερα προβλήματα. Πρόχειρα, έτσι, καλλιτικά. Πρόχειρα καλλιτικά. Κοιτάξτε, όταν αγοράσω ένα πρόχειρο καλλιτικό που είναι πολύ φτηνό, πιστέψτε με, μετά θα το χρυσοπληρώσω. Και γιατί το λέω αυτό? Με την έννοια ότι μπορεί να φέρει τέτοιες καταστροφές στην επιδερμίδα, που μετά θα θέλουμε επεμβάσεις, θα θέλουμε περιποίηση ιδιαίτερη για να το φτάσουμε πάλι το πρόσωπο σε ένα καλό βαθμό και μετά να πάρουμε και πιο ακριβά καλλιτικά για να το περιποιηθούμε. Το θέμα τώρα ακριβών ή φτηνών καλλιτικών είναι ανάλογα με τις εταιρείες. Πολλές εταιρείες έχουν καλά συστατικά μέσα στις κρέμες τους, άλλες όχι. Έχω παρατηρήσει βέβαια τον τελευταίο καιρό λόγω της κρίσης, που μάλλον το επικαλούνται και για τους άσχημους λόγους, δεν βάζουν μέσα τα κατάλληλα προϊόντα, οι κρέμες, έτσι, δεν υπάρχει μέσα στην κρέμα το συστατικό που αναφέρεται. Οπότε παίρνει ο καταναλωτής μια ωραία κρέμα, μπορεί να είναι και ακριβή ή φτηνή, έτσι, του την προτείνουν ως ωραία και στο τέλος βάζει ένα απλό γαλάκτωμα. Η κρέμα, όσο αφορά την ποιότητά της, πρέπει να προσέχουμε να έχουμε καλό γαλακτωματοποιητή και πιστέψτε με, ο γαλακτωματοποιητής είναι το πιο ακριβό προϊόν στην κοσμετολογία. Οπότε, αν είναι πολύ φτηνή, δεν έχει μέσα γαλακτωματοποιητή, οπότε είναι ένα πρόχειρο προϊόν. Είναι ένα απλό γαλάκτωμα. Έτσι, το ένα είναι αυτό. Παράδειγμα, ας πούμε, η αντιλιακή κρέμα. Έτσι, το φίλτρο. Είναι ακριβό. Λέει 5 ευρώ κρέμα αντιλιακή για το πρόσωπο. Σας λέω ότι δεν υπάρχει. Δεν είναι καλή. Είναι μία απλή κρέμα. Έτσι, δεν ξέρω αν σας κάλυψα σε αυτό το τομέα. Αλλά υπάρχει ένας φαύλος κύκλος, ο οποίος δεν θα κλείσει μάλλον ποτέ. Ειδικά τώρα που η κρίση έχει επεκτείνει αυτή την κατάσταση και προσπαθούν όλοι να βγάλουν χωρίς να προσφέρουν. Είμαστε δυσαρεστημένοι οι αισθητικοί σε αυτό το τομέα, γιατί ο καταναλωτής πιστεύει όλες τις διαφημίσεις και καλό είναι να έρχεται στο Ινστιτούτο, που εμείς ξέρουμε το πρόσωπο, μπορούμε να το κρίνουμε. Σκάβουμε από την αρχή της αισθητικής στο πρόσωπο, το ξέρουμε εις βάθος, και καλό ήταν να μας επισκέπτονται για να μπορούν και εκείνοι να φοράνε ένα σωστό προϊόν που θα μπορεί να το προμηθεύονται και από εμάς, έτσι και να έχουν καλή υγεία στο δέρμα τους. Αλήθεια, κυρία Δροντάκη, οι γυναίκες που σας επισκέπτονται, ποιες είναι οι συνηθέστερες υπηρεσίες που σας ζητούν? Πλέον τα πάντα. Γιατί μας έχουν απόλυτη εμπιστοσύνη. Μας ζητούν λοιπόν να τους φτιάξουμε το πρόσωπο, να κάνουμε ενυδάτωση, σύσφιξη, αντιρρητική θεραπεία. Μας ζητάνε να κάνουμε βαθύ καθαρισμό. Έτσι, που αυτό είναι και το πιο αρχαίο προς την αισθητική όσο αφορά το θέμα της εφαρμογής και το πλέον διαδεδομένο. Το ένα είναι αυτό. Μας ζητάνε να κάνουμε μια αποτρίχωση καλή σε όλο το σώμα, για να φαίνεται το δέρμα και φρέσκο. Μας ζητάνε να κάνουμε λέιζερ, έτσι, μας ζητούν να δυνατήσουν, να τους δώσουμε διατροφή, να διώξουμε την κυταρίτιδα που είναι πολύ σημαντικό, και το τοπικό πάχος, για όλα δηλαδή, όλο το πακέτο. Μάλιστα. Η σημερινή γυναίκα, κυρία Δροντάκη, είναι εργαζόμενη. Φροντίζει τα παιδιά της, φροντίζει το σύζυγο, κουράζεται πολύ. Αντικειμενικά να δούμε τα πράγματα, έτσι. Όπως είπαμε και στην αρχή. Λοιπόν, θέλω να μας πείτε, να πείτε στις τηλεθεάτριές μας που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή, ορισμένα τρίκ, αν υπάρχουν, που μπορούν σε καθημερινή βάση, έτσι απλά, πριν φτάσουν σε εσάς στο Ινστιτούτο, που μπορούν να εφαρμόσουν και να είναι πιο λαμπερές. Να ξεκινήσουμε από το πρόσωπο. Να ξεκινήσουμε από το πρόσωπο. Ειδικά και λόγω του χειμώνα το φροντίζουμε περισσότερο, γιατί φαίνεται αυτό πιο πολύ. Βεβαίως. Απαραίτητη προϋπόθεση, ντε μακιγιάζ,
με γαλάκτωμα όμως και λοσιόν κάθε βράδυ. Το προτείνω συνέχεια. Πιστέψτε με ότι από ορισμένη ηλικία και πέρα, από τα 16 πλέον στις μέρες μας, αν βάζουν κάθε βράδυ γαλάκτωμα στο πρόσωπο, αλλά πώς όμως. Έτσι, όχι απλά έτσι πάνω σε ένα βαμπάκι, να το βάζουν λίγο στο χεράκι τους, να παίρνουν τη θερμοκρασία του σώματος, να το απλώνουν στο πρόσωπο, με κυκλικές κινήσεις, έτσι, να κάνουν γαλακτοματοποίηση πάνω στο πρόσωπό τους, μετά να αποσύρουν με ένα βαμβάκι το ίδιο το γαλάκτωμα, που αυτό αποσύρει όλα τα νεκρά κύτταρα, αποσύρει όλο το ρήπος της ατμόσφαιρας, τον υδρότα και το make-up. Μετά να πλένονται καλά με νεράκι και να ταμπονάρουν με μία λοσιόν. Αυτή είναι η σωστή εφαρμογή του γαλακτώματος. Αναπνέουν οι πόροι έτσι, πέφτουν για ύπνο, με καθαρό δέρμα, μέχρι την ηλικία των 48 χρονών με 50. Με καθαρό δέρμα, ξέρετε τι σημαίνει αυτό. Δεν θέλουμε να εφαρμόσουμε ούτε μία κρέμα πάνω στο δέρμα μας. Γιατί ο μηχανισμός δράσης της κρέμας είναι να πηγαίνει πάνω στους πόρους, να τους κλείνει, να μην αφήνει να αναπνεύσει το δέρμα και επιπλέον να μην αφήνει να μπαίνει και τίποτα μέσα στην επιδερμίδα από το ρήπος της ατμόσφαιρας. Αυτό κάνει η κρέμα το πρωί. Έτσι. Άρα το βράδυ δημιουργούμε μια τέτοια εντύπωση πάλι στο πρόσωπό μας, που τι σημαίνει αυτό. Που δεν αναπνέουν ποτέ οι πόροι, γιατί οι πόροι τη νύχτα μόνο αναπνέουν. Δηλαδή όσο εμείς κοιμόμαστε και τα ζωτικά μας όργανα είναι σε υπνηλία, οι πόροι εκείνη τη στιγμή είναι ξύπνοι. Άρα εμείς τους δίνουμε την κρέμα, τους λέμε, α, ξέρετε, είναι ακόμα πρωί, οπότε αυτοί δεν αναπνέουν, οπότε δεν κάνουν οξυγόνωση, χάνει το δέρμα πιο εύκολα την ελαστικότητα και την λάμψη. Mm-hmm. Ειλικρινά όσες μου το έχουν εφαρμόσει, γιατί τους φαίνεται λίγο κουραστικό αυτό, έχουν δει αποτελέσματα άμεσα από την πρώτη κιόλας εβδομάδα. Κάθε φορά λέω στις πελάτησές μου, γαλάκτωμα και λοσιόν, όχι σαπουνάκια, όχι σκληρά πράγματα για την επιδερμίδα, όχι να είναι όξινο το pH των σαπουνιών και όλα αυτά που κάνουν σαπουνοποίηση. Δεν το δέχονται, γιατί μου λένε, α, εγώ δουλεύω όλη μέρα και δεν προλαβαίνω τη νύχτα, θέλω να κάνω κάτι πιο γρήγορο. Πιστέψτε μου όμως, δεν είναι το πιο γρήγορο, είναι η πιο γρήγορη κίνηση πάλι, το γαλάκτωμα, το βαμβάκι και η λοσιόν. Το ίδιο κάνουμε το σαπούνι. Το βάζουμε, πλενόμαστε 2 και 3 φορές. Ενώ πιστέψτε με το γαλάκτωμα, με μία φορά είμαστε έτοιμες. Έτσι, το ένα είναι αυτό. Να φροντίσουν την περιοχή των ματιών, γύρω από τα μάτια, τη νύχτα πριν τον ύπνο. Αυτό πρέπει συνέχεια να υπάρχει ελαστικότητα. Και τα μάτια πρέπει να τα έχουμε άμεσα ενυδατωμένα. Εκτός δηλαδή από το πρωί, θέλουμε και το βράδυ μία κρέμα ματιών. Έτσι, αυτό για τη νύχτα. Υπάρχουν δέρματα τα οποία είναι κουρασμένα, τα οποία είναι πάρα πολύ αφουδατωμένα και συνήθως στις ηλικίες πάνω από τα 30 χρονών στις μέρες μας. Σε αυτή την περίπτωση βάζουμε έναν ορό για να κοιμηθούμε σε καθαρό δέρμα. Τι είναι ο ορός? Ο ορός είναι μικρά-μικρά νανοσφαιρίδια σε ρευστή μορφή, τα οποία όμως τι κάνουν? Μπαίνουν μέσα στους πόρους που έχουν αναπνεύσει τη νύχτα, επειδή είναι πολύ μικρά, έτσι, βοηθάει και μπαίνει μέσα αυτό το σταγονάκι, σπάει και αφήνει τα θετικά και τα αρνητικά ηλεκτρόδια που περιέχει μέσα το κάθε υλικό, παράδειγμα ας πούμε τα λιποσώματα, ενυδατώνει έτσι πολύ σωστά την επιδερμίδα, χωρίς να πω μια λέξη έτσι πολύ απλή να την καταλάβουν όλοι, χωρίς να την μπουκώνει. Αυτό λέμε εμείς, έτσι. Γιατί πριν είπα, το βράδυ πρέπει να με καθαρό δέρμα να κοιμόμαστε. Λοιπόν, και μην βάζουμε κρέμα. Άλλο η κρέμα, άλλο ο ορός. Προτείνω ορό. Πραγματικά θα σηκωθούν πολύ φρέσκες, ανανεωμένες και σφριγγυλές. Έτσι, το πρωί λοιπόν που ξυπνάμε, πλυνόμαστε με νεράκι, δεν χρειάζεται πάλι να κάνουμε γαλάκτωμα, γιατί είμαστε καθαρές, δεν έχουμε σκάψει τη νύχτα, δεν έχουμε βγει στην ατμόσφαιρα, δεν έχουμε κάνει κάτι. Έτσι, βάζουμε την κρέμα στα μάτια μας, την κρέμα ημέρας ή και την αντιλιακή από πάνω, μακιγιάζ, μην το αμελείτε το μακιγιάζ σας, και το make-up πολύ καλό κάνει, και σύμφωνα με την αγγλική ορολογία, τα καινούρια make-up έχουν μία βάση πάνω τους, έχουν και αντιλιακό φίλτρο, οπότε προστατεύεται διπλά η επιδερμίδα από τις εξωτερικές καιρικές συνθήκες. Γιατί δημιουργεί μαζί με την κρέμα ένα αδιαόρατο φιλ και δεν περνάει μέσα τίποτα στην κεράτινη στη βάδα. Αυτή είναι μια καλή φροντίδα για το πρόσωπο. Πολύ ωραία. Δεν θέλουμε πολλά πολλά πράγματα, παιδιά, θέλουμε λίγα και καλά. Έχουν έρθει πολλές κυρίες στο Ινστιτούτο πάρα πολλές φορές και μου λένε, μα βάζω αυτό, μα βάζω εκείνο, μα βάζω από πάνω, μα δεν προλαβαίνει να τα απορροφήσει το δέρμα. Έτσι, και
φεύγουν έξω με πολύ γυαλάδα και ένα αποτέλεσμα μηδέν. Λίγα και καλά. Το σώμα μας. Το σώμα μας καλό είναι να του κάνουμε ένα peeling. Να σας πω κάθε μέρα. Κάθε μέρα. Ένα peeling με χοντρούς κόκκους. Θα επιλέξουμε μανταρίνι ή πορτοκάλι ή πράσινο μήλο, που βοηθάει και για την κυταρίτιδα. Έτσι, θα περάσουμε όλο το δέρμα λοιπόν με αυτό το peeling. Μετά θα το φροντίσουμε με μια ωραία ενυδατική κρέμα και καλό σας ύπνο. Έτσι. Ωραία μας τα λέτε. Και λοιπόν, το πρωί πάλι, κρέμα στα χεράκια μας, στα πόδια μας και στο υπόλοιπο σώμα αν είναι καλοκαιράκι, μια ελαφριά κρέμα που δεν θα μας υδρώνει κιόλας και όλα καλά και ωραία. Πολύ όμορφη. Να ρωτήσω κι εγώ κάτι που, εντάξει, σαν άντρας το έχω ακούσει, δεν γνωρίζω όμως, να μας διαφωτίσετε εσείς. Άκουσα που αναφέρετε την κρέμα ημέρας και νύχτας. Πέρα από το προφανές φαντάζομαι ότι βάζει κάποιος πρωί ή βράδυ αντίστοιχα, έτσι. Σε τι βοηθάει, δεν ξέρω, θέλω να δώσετε κάποιες συμβουλές γι' αυτό, βεβαίως, πότε πρέπει να τη βάζει, βεβαίως, η γυναίκα. Λοιπόν, τα πανάρχια χρόνια υπήρχε η κρέμα ημέρας και υπήρχε και η κρέμα νύχτας. Στην πορεία του χρόνου όμως, επειδή η γυναίκα πια έχει γίνει πολυμηχανή, θέλανε να τη διευκολύνουν. Φτιάξανε λοιπόν μια κρέμα 24ωρου βάσης, που τι σημαίνει, ότι μας καλύπτει από το πρωί μέχρι το βράδυ. Το καλύτερο βέβαια είναι να έχουμε μια κρέμα το πρωί και μια το βράδυ. Άλλα συστατικά η μία, άλλα συστατικά η άλλη. Και ό,τι κάνει η κρέμα ημέρας, δεν μπορεί να κάνει η κρέμα νύχτας. Να τα διαχωρίσω λίγο αυτά, για να καταλάβουμε και τι συμβαίνει. Βάζουμε λοιπόν την κρέμα ημέρας. Τι κάνει η κρέμα ημέρας? Προστατεύει λοιπόν την επιδερμίδα από τις εξωτερικές συνθήκες. Το ρήπο της ατμόσφαιρας, τη σκόνη, γενικά από το περιβάλλον. Τι άλλο γιατί, να σε διακόψω σιγά. Επειδή κινούμαστε περισσότερο, φαντάζομαι, έξω, έτσι. Βέβαια. Το πρωί. Ναι, ωραία. Και επειδή το είπατε και αυτό, θα προσθέσω ότι επειδή κινούμαστε έξω το πρωί, δεν θέλουμε πολύ λιπαρές κρέμες. Γιατί υδρώνουμε, οπότε η κρέμα φεύγει. Φεύγει, παιδιά, δεν μένει. Λογικό έτσι, αυτό που λέτε. Ναι. Να το ξέρετε αυτό. Με ένα σκούπισμα, με ένα πλύσιμο με νεράκι, εξαφανίζεται. Mm-hmm. Λοιπόν, λένε λοιπόν χρόνια τώρα ότι η κρέμα ημέρας μπαίνει μέσα στο δέρμα και το ενυδατώνει. Όχι, παιδιά, δεν μπαίνει τίποτα μέσα στο δέρμα από την κρέμα ημέρας. Μην είμαστε τώρα με το παραμύθι αυτό άλλο. Απλά τι κάνει. Μένει πάνω στην επιδερμίδα και δεν αφήνει την υγρασία του δέρματος από έξω, από μέσα μάλλον, συγγνώμη, προς τα έξω να φύγει. Το καταλαβαίνουμε αυτό. Αυτή είναι η ενυδάτωση. Δηλαδή, προστατεύει το δέρμα, επειδή τρέχουμε, κινιόμαστε, ζεσθενόμαστε, οι πόροι είναι πιο χαλαροί. Έτσι, εξατμίζεται το δέρμα, εξατμίζεται η υγρασία του, εξατμίζονται τα συστατικά. Σας το λέω τώρα έτσι σφαιρικά, για να καταλάβετε περίπου τι γίνεται με την κρέμα ημέρας. Έτσι, δεν είναι απόλυτα έτσι, αλλά αν το δούμε περιγραφικά, το λέτε πολύ απλά και κατανοητά. Ναι, είναι απλό. Ναι, ναι. Λοιπόν, άρα η κρέμα ημέρας προστατεύει το δέρμα από έξω και από μέσα. Τη φοράμε για να δημιουργήσει και ένα αδιαόρατο φιλ, να μπει το make-up από πάνω. Πρέπει απαραίτητα, όταν θέλουμε να βάλουμε make-up, να φοράμε και κρέμα. Mm. Έτσι. Η κρέμα νύχτας. Mm. Πρώτα απ' όλα τη λέμε κρέμα νύχτας και όχι ύπνου, όπως έχει διαδοθεί κατά λάθος. Τι σημαίνει αυτό? Ότι τη φοράμε μετά τη δύση του ηλίου και την αφαιρούμε πριν τον ύπνο. Για όλα αυτά που λέγαμε πριν. Έτσι, είναι κρέμα λοιπόν νύχτας και όχι ύπνου. Εξάλλου, αν τη φορέσουμε τη νύχτα, ξέρετε τι θα γίνει. Θα ξαπλώσουμε, η μισή θα πάει πάνω στα μαξιλάρια και στα σεντόνια, έτσι. Και η άλλη μισή θα μείνει εκεί και θα δημιουργήσει ένα λιπαρό στρώμα στο πρόσωπο, δεν θα αφήσει και τους πόρους να αναπνεύσουν, οπότε δεν τρέχει τίποτα. Κρέμα νύχτας λοιπόν, μετά τη δύση του ηλίου, όταν θέλουμε να βγούμε έξω, να πάμε μία βόλτα, να πάμε μία βραδινή έξοδο που θέλουν τα κορίτσια και όλα στα νέα να πάνε σε ένα κλαμπ. Απαραίτητα πρέπει να φοράνε μία κρέμα νύχτας, από πάνω πάλι να βάζουν το make-up τους, έτσι, και να κρατιέται σταθερό το δέρμα και όμορφο, χωρίς να χαλάει. Mm. Αυτό κάνει η κρέμα νύχτας. Προστατεύει το δέρμα, αλλά μέχρι μία ορισμένη ώρα, από εκεί και πέρα. Αν τη φορέσουμε και κοιμόμαστε, μας κάνει κακό, όχι καλό, πιστέψτε με. Είπαμε, για τον ύπνο είναι ο ορός, αν θέλουμε για κάτι πιο επεμβατικό. Τώρα,
στις κυρίες που έχουν περάσει τα 55 και τα 60, επιτρέπεται να βάλουν κρέμα νύχτας. Γιατί? Γιατί δεν έχουμε πολλά φρέσκα κύτταρα, οπότε εμείς πρέπει να βγαίνουμε έξω και να δείχνουμε να λαμπερές. Έτσι. Κάνουμε ένα τρίκ λοιπόν, φοράμε την κρέμα νύχτα, όταν κοιμόμαστε, την κάνουμε ύπνου δηλαδή, μαλακώνει το δέρμα, σηκωνόμαστε το πρωί και έχουμε την αίσθηση της φρεσκάδας. Την ψεύτικη βέβαια αίσθηση, αλλά αυτό κάνει καλό πάνω στο δέρμα, γιατί του αφήνει ελαστικότητα και δεν το αφήνει να τσακίζει, να σπάει και να αισθανόμαστε άσχημα το πρωί στον καθρέπτη. Το καταλάβατε αυτό? Μέχρι μια ορισμένη ηλικία θέλουμε να φοράμε την κρέμα το πρωί, το βράδυ μέχρι τη δύση του ηλίου, τη βραδινή κρέμα, στον ύπνο όχι κρέμα νύχτας, αλλά μετά τα 55-58 μπορούμε κάλλιστα να βάζουμε μια κρέμα νύχτας. Είπαμε, τα κύτταρα είναι λιγοστά πια, οπότε δεν μας πειράζει. Έτσι δεν γίνεται δηλαδή αυτή η αναπνοή τόσο καλά των πόρων όσων γινόταν όταν ήμασταν πιο νέοι. Εξάλλου ξέρετε ότι το κολαγόνο και η ελαστίνη μειώνεται αισθητά από τα 23 και πέρα. Γι' αυτό και πρέπει και τα νέα κορίτσια να βάζουν κρέμες. Παλιά λέγαμε μετά τα 23, αλλά τώρα επειδή και αυτά ξενυχτάνε, επειδή η ατμόσφαιρα είναι πολύ μολυσμένη, επειδή τρέχουν και αυτά και δουλεύουν πάρα πολύ τα νέα κοριτσάκια, θα πρέπει και αυτά να φοράνε αντίστοιχα μια κρέμα πρωινή ή βραδινή, αλλά πιο ελαφριά και πιο αγνή στα προϊόντα. Mm-hmm. Κυρία Τραδάκη, παρακολουθώντας όλη την απάντηση που δώσατε, δεν ξέρω, εκπέμπεται έτσι, μια αγάπη και προς τη δουλειά σας, αλλά και προς τις κοπέλες που μας ακούν, τις κυρίες που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή. Και πραγματικά μου δημιουργείται απορία. Επειδή ξέρω ότι είστε, τυχαίνει να γνωρίζω ότι είστε αρκετές ώρες στο Ινστιτούτο που διατηρείτε, έξω, γιατί κυκλοφορείτε έξω. Έχει τύχει κάποια κυρία να τη δείτε απεριποίητη και να μπείτε στον πειρασμό να της κάνετε κάποιες υποδείξεις? Α, να σας πω, επειδή ακριβώς σέβομαι πάρα πολύ τη γυναίκα, δεν θα ήθελα ποτέ να την πικράνω. Έτσι και ειδικά όταν είναι έξω και δεν την ξέρω, όχι, δεν θα της έκανα ποτέ καμία υπόδειξη. Θέλω οι γυναίκες από μόνες τους να αρχίσουν να ενδιαφέρονται για τον εαυτό τους. Δεν με νοιάζει αν θα έρθουν σε μένα ή θα πάνε κάπου αλλού. Με ενδιαφέρει να τις βλέπω όλες περιποιημένες και να θέλουν οι ίδιες. Αν πραγματικά δεν θέλει ο ίδιος ο άνθρωπος και ο άντρας όμως σε αυτή την περίπτωση και η γυναίκα να περιποιηθεί τον εαυτό του, ό,τι και να του λέμε, ό,τι και να κάνουμε, θα ξεκινήσει, θα πληρώσει τα προγράμματα και δεν θα τα συνεχίσει ποτέ. Και εμείς δεν θα κάνουμε σωστά τη θεραπεία γιατί δεν θα τον έχουμε τον πελάτη και θα είναι αρνητικό συνέχεια, δεν θα έχουμε επιτυχία. Οπότε όχι, δεν θα το έκανα αυτό ποτέ. Εκτός και αν, ερχόταν δίπλα μου και μου έλεγε ότι προβληματίζεται για κάτι, άσχετα αν ξέρει αν είμαι αισθητικός ή όχι, ναι, τότε θα τη συμβούλευα πολλά πράγματα, όχι ένα και δύο, έτσι. Συνήθως όταν βγαίνω έξω δεν λέω τι ειδικότητα έχω. Θέλω να βλέπω πρώτα αυτόν που είναι δίπλα μου, να καταλαβαίνω αν ενδιαφέρεται πραγματικά για τον εαυτό του και από εκεί και πέρα, αν δω ενδιαφέρον, έτσι, φιλικά, είμαστε δύο γυναίκες, μιλάμε, δενόμαστε, και ξαφνικά λέμε ένα πρόβλημα η μία στην άλλη. Το έχουμε αυτό οι γυναίκες, έτσι. Τότε θα πιάσω και θα μιλήσω και θα πω τι πρέπει να κάνει και τι εφαρμογές κάνω εγώ στον χώρο μου και τι μπορώ να κάνω να τη βοηθήσω. Αν θέλει βέβαια και αυτή, έτσι. Συνήθως οι γυναίκες που έρχονται στο Ινστιτούτο που διατηρείτε, έρχονται με τις παρακινούν κυρίως οι σύζυγοι ή έρχονται και αυτοβούλως? Οι σύζυγοι. Να σας πω ότι στα 1000 άτομα ίσως ένα σύζυγος παρακινεί. Το βλέπουν λίγο τζιγκουνιά απέναντι στη γυναίκα τους. Παιδιά, συγγνώμη που μιλάω έτσι. Δεν ξέρω αν πρέπει, αλλά οι σύζυγοι πρέπει να αγκαλιάζουν τις γυναίκες τους, να τους λένε συνέχεια ότι είναι όμορφες, ότι θέλουν να γίνουν ακόμα καλύτερες και να τις προτρέπουν να είναι καλύτερες. Έτσι. Και όχι να κοιτάνε μόνο τη τζιγκουνιά και τη ζήλια. Οι σύζυγοι, σας είπα, είναι ένας στους 1000. Που θα πάρουν και θα κλείσουν ραντεβού για τις γυναίκες τους. Ναι, υπάρχουν και αυτοί οι σύζυγοι και χαίρομαι πάρα πολύ ότι τους ακούω στο τηλέφωνο και που θα περάσουν να πάρουν και τις κρέμες που έχουν παραγγείλει οι γυναίκες τους. Έτσι. Οι γυναίκες συνήθως προτρέπονται από μία φίλη ή
αν θα είναι σε πολύ δύσκολη θέση ή θα μεγαλώνουν, δηλαδή θα περνάνε τα 40 και θα αρχίζουν να βλέπουν, ενώ δεν είχαν περιποιηθεί όλα τα χρόνια τον εαυτό τους, απότομες αλλαγές. Εκεί πέρα τρομοκρατούνται και ευτυχώς τρέχουν και πιστέψτε με ότι τα 40, μάλλον από τα 35, 40, 45, είναι οριακά και μπορούμε να πετύχουμε τέτοια πράγματα στο πρόσωπο και στο σώμα που είναι απίστευτα. Πραγματικά προλαμβάνουμε και δεν κάνουμε πια πλαστική χειρουργική επέμβαση. Έτσι. Είναι μια πολύ ωραία μεταβατική ηλικία, τα 40, 42, 43 μέχρι τα 45. Στα 45 και πέρα δυσκολευόμαστε λιγάκι. Έτσι, κάνουμε λίγο πιο επεμβατικά πραγματάκια, πιο αυστηρά, αλλά πάλι έχουμε επιτυχία. Από τα 60 και πέρα δυσκολευόμαστε πάρα πολύ όταν έρθει μια γυναίκα περιποιητή για χρόνια. Κυρία Δραδάκη, ο χρόνος περνάει πολύ γρήγορα. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, θα πάμε σε μια πολύ σύντομη διακοπή και θα επανέλθουμε. Το ενδιαφέρον κομμάτι μόλις τώρα ξεκινάει. Πάμε σε μια διακοπή και σύντομα μαζί με την κυρία Δραδάκη. Φίλες και φίλοι, επανήλθαμε εδώ στις ιατρικές συναντήσεις. Να σας υπενθυμίσω ότι η σημερινή μας καλεσμένη είναι η κυρία Μαρία Δραδάκη, αισθητικός προσώπου και σώματος. Κυρία Δραδάκη, να συνεχίσουμε, γιατί έχω αρκετές ερωτήσεις να σας κάνω. Και να κατά πόσο, καταρχήν, επηρεάζει το κάπνισμα το δέρμα της γυναίκας. Όχι μόνο το δέρμα, το ξέρουμε όλοι. Και την υγεία. Έτσι δεν είναι? Σαφώς. Το κυτρινίζει φυσικά, έτσι, το αφήνει να είναι φρέσκο και νέο, το κουράζει και το γυρνάει πιο γρήγορα. Mm. Αλλά, παιδιά, το κάπνισμα είναι μία αγάπη. Δεν θέλω να τους το στερώ, γιατί θέλουν να καπνίσουν, τους αρέσει. Και επειδή στις μέρες μας υπάρχουν επεμβατικές μάλλον εφαρμογές μέσα στα κέντρα αισθητικής, εντάξει, επιτρέπουμε λίγο το τσιγαράκι. Αφόσον μπορούμε να προλάβουμε μια τέτοια κατάσταση του δέρματος του κουρασμένου και του γυρασμένου και εφόσον περιποιούνται βέβαια το δέρμα τους, έρχονται στο χώρο μας, τους εφαρμόζουμε τα ωραία μηχανήματά μας, με τα ωραία μας προϊόντα και έτσι διατηρείται λαμπερό και φρέσκο το δέρμα. Εγώ προσωπικά δεν καπνίζω, δεν μου αρέσει το τσιγάρο, το λέω και στις κυρίες που μου έρχονται, αλλά σας είπα και πάλι, εφόσον θέλουν και εφόσον το αγαπάνε και τις ξεκουράζει, δεν μπορείτε με το ζόρι να τους πείτε ένα μεγάλο όχι, έτσι δεν είναι αυτό? Αυτό θα το κάνει ο γιατρός τους, αν έχουν πρόβλημα. Θέλετε... Να ρωτήσω κάτι άλλο. Έχω ακούσει για τη ριζική αποτρίχωση, έτσι. Καταρχήν θέλω να μας πείτε, πραγματικά κυρία Δραδάκη, υπάρχει ριζική αποτρίχωση και από τι εξαρτάται, αν υπάρχει? Υπάρχει ριζική αποτρίχωση από το 1975, το πρώτο μηχάνημα που γεννήθηκε στην Αμερική της ριζικής αποτρίχωσης. Μιλάμε μόνο για βελόνα τότε. Επίπονο, με αποτελέσματα, και ο χειριστής έπρεπε να είναι πάρα πολύ καλός της βελόνας για να μην αφήσει ουλές τραύματα πάνω στο δέρμα. Ωραία. Έχω κάνει πάρα πολλές εφαρμογές, άπειρες ριζικής αποτρίχωσης με βελόνα. Είναι επίπονο. Και χαίρομαι πάρα πολύ που πηδήξαμε αυτό το στάδιο και φτάσαμε στο λέιζερ, το οποίο έχει ριζική αποτρίχωση, χωρίς να τραυματίσει το δέρμα, χωρίς να το ταλαιπωρήσει και χωρίς να πονέσει πάνω απ' όλα τον πελάτη μας. Mm. Αποτρίχωση ριζική κάνουν και οι άντρες και οι γυναίκες. Πάρα πολλοί κύριοι έρχονται στο κέντρο αισθητικής, και νέοι και μεγαλύτεροι, να αφαιρέσουν τις τρίχες από τις πλάτες, από τους ώμους και από το στέρνο. Τα έχετε δει στον δρόμο, πάρα πολλούς κυρίους που έχουν πάρα πολλές τρίχες. Mm-hmm. Ναι, καλά κάνουνε και τις αραιώνουν λιγάκι ή τις αποτριχώνουν για να φαίνονται και πιο ωραίοι και να μην τους ενοχλούν, ειδικά το καλοκαίρι στη θάλασσα. Οι γυναίκες που εφαρμόζουν αποτρίχωση στην περιοχή των χεριών, στο πρόσωπο, στο μπικίνι μας, στην κυλίτσα αν έχουν στα πόδια, είναι ανώδυνο το λέιζερ. Δεν πονάει. Υπάρχουν πολλές τεχνολογίες. Εγώ στο χώρο μου διαθέτω μία τεχνολογία που λέγεται D-Young. Είναι, νομίζω ότι καλύτερο έχει βγει από θέμα λέιζερ.
Ακούμε πολλά βέβαια. Το έχω δει και εγώ στη συνάντηση που είχαμε, έτσι, για να προετοιμάσουμε λίγο κάποια πράγματα. Και νομίζω ότι είχατε ακούσει και μερικές πελάτες που ήταν πάρα πολύ ικανοποιημένες. Ναι. Είχα κουβεντιάσει με αρκετές, θα έλεγα. Ναι, τελειώνουμε γρήγορα τις τρίχες. Αλλά τι καλό έχει αυτό. Το καλό που έχει αυτό είναι ότι μπορεί να αφαιρέσει με λίγο περισσότερες βεβαίως επισκέψεις, έτσι, όχι με μία και με δύο όπως τη μαύρη τρίχα. Μπορεί να αφαιρέσει χνούδι, που είναι πολύ δύσκολο να αφαιρεθεί με οτιδήποτε άλλο λέιζερ, και επίσης άσπρες τρίχες. Επίσης, όταν υπάρχει ορμονικό πρόβλημα, παραδείγματος χάρη θυροειδή ή πολυκιστικές οθήκες, μπορούμε να έχουμε φοβερή μείωση των τριχών με αυτό το λέιζερ, μέχρι και εξάλληψη, και πραγματικά έχω να σας δείξω αν θελήσετε κάποια στιγμή και πελάτες που έχουν κάνει αυτό το λέιζερ με αυτά τα προβλήματα. Φυσικά θέλουν περισσότερες επισκέψεις, έτσι. Ακούστε με, ένα υγιής άτομο έρχεται για αποτρίχωση προσώπου σώματος, εντάξει. Έχει μία μαύρη τρίχα. Φεύγει πάρα πολύ γρήγορα. Με την τρίτη επίσκεψη έχει φύγει. Πολλές φορές και με τη δεύτερη επίσκεψη. Όταν όμως έχει χνούδι, όσο και να μην σας φαίνεται σωστό, το χνούδι αργεί. Το λέιζερ έχει μάθει να χτυπάει βαθιά μέσα στο θύλακα της ρίζας της τρίχας και ειδικά τον D-Yang χτυπάει γύρω στα 1200 νανόμετρα. Τι πιάνει λοιπόν εκεί? Πιάνει τα αναγεννητικά κύτταρα της ρίζας της τρίχας, διακόπτει την τροφοδοσία με την ρίζα και έτσι σιγά σιγά αρχίζει η τρίχα να φεύγει, να λεπταίνει και να γίνεται χνούδι. Από εκεί και πέρα εφαρμόζουμε άλλες επισκέψεις για το χνούδι. Τα άλλα λέιζερ χτυπάνε μόνο τη μαύρη τρίχα και την άγρια. Το χνούδι όχι ακόμα και γι' αυτό είμαι απόλυτα σίγουρη που σας λέω. Και μία επίσκεψη στο κέντρο αισθητικής από τις κυρίες που έχουν χνούδι και άσπρη τρίχα θα μπορέσει να με δικαιώσει γι' αυτό. Μάλιστα. Να ρωτήσω κάτι, θεραπεύεται και ακμή? Γιατί άκουσα για τις πολυκιστικές οθήκες, γιατί υπάρχουν γυναίκες με ορμονολογικά θέματα και αν θεραπεύεται ριζικά η ακμή. Θεραπεύεται, βεβαίως θεραπεύεται και είναι το αγαπημένο μου αυτό. Mm. Είναι από τα πρώτα πράγματα που έχω ξεκινήσει. Είμαι 21 χρόνια στο χώρο της αισθητικής. Θεραπεύονται και οι ουλές από ακμή και τα σημάδια. Nice. Έτσι, έχουμε ειδικά προϊόντα μέσα εκεί και μηχανήματα. Η ακμή όμως, όταν είναι ορμονική, θα πρέπει να συνεργαστούμε με έναν δερματολόγο οπωσδήποτε. Mm. Εντάξει. Εμείς οι αισθητικοί, έστω και αν είναι ιατρικός αισθητικός σύμβουλος, φάρμακα και χάπια δεν δίνουμε. Έτσι. Δεν μπορούμε να δώσουμε. Δεν έχουμε αυτή την ιδιότητα. Αν λοιπόν συνεργαστούμε με έναν δερματολόγο, δηλαδή ο δερματολόγος να δώσει το χάπι στον ασθενή, εμείς να κάνουμε τις εφαρμογές μας, θα έχουμε τα τέλεια αποτελέσματα. Υπάρχουν όμως και άτομα που έρχονται, τα οποία είναι με φλίχτενες, δεν ξέρω τώρα αν καταλαβαίνουν. Πώς το είπατε? Φλίχτενες. Ναι. Τι είναι η φλίχτενα? Ναι. Θα δείτε πολλές φορές στο δρόμο άτομα και κυρίως αγοράκια, τα οποία έχουν πολύ φουσκωμένα σπυράκια, να τα πούμε έτσι, και να φαίνεται έντονα τοπίο στην κορυφή. Ναι, το έχω. Είναι πάρα πολύ άσχημο αυτό και επηρεάζει και πάρα πολύ τα παιδάκια αυτά. Δεν μπορούν ούτε καν να πληθούν, γιατί τι γίνεται με το που βάζουν μια πετσετούλα, σπάει το υγρό αυτό και ακόμα περισσότερο μολύνονται. Συμβουλεύω λοιπόν να μην ακουμπάνε καθόλου το πρόσωπό τους, σαν να μην υπάρχει, να πλένονται έτσι ελαφριά με το νεράκι τους. Εκεί πέρα συστήνω ένα τζέλ σε σαπουνάκι, έτσι, όχι γαλάκτωμα. Να ταμπονάρουν με χαρτί, από τα κουτιά, να μην πω εταιρεία, μη θεωρηθεί και διαφήμιση, ταμποναριστά, έτσι. Και να έρθουν γρήγορα στην αισθητικό τους και πιστέψτε με ότι έχουμε τέτοιες εφαρμογές που με ελάχιστες επισκέψεις θα φύγει και το οποίον και τα σημάδια και οι ουλές. Ουλές. Φεύγουν οι ουλές, σας δίνω το λόγο μου γι' αυτό, αλλά δεν μπορούν να φύγουν οι ουλές που έχει χαλάσει ο επιθυλιακός ιστός. Να σας πω ένα μικρό παράδειγμα γι' αυτό. Δεν μπορούμε ποτέ να αφαιρέσουμε ουλές που έχουν δημιουργηθεί από ανεμοβλογιά. Μάλιστα. Έτσι. Ωραία. Για να μην έχουμε και να λέμε ψέματα στους ασθενείς μας, μόνο τις ακμείς τις ουλές φτιάχνουμε. Δεν φτιάχνουμε ουλές που έχουν δημιουργηθεί από πλαστική επέμβαση ή χυλοειδής, φτιάχνουμε μόνο τις ακμείς τις ουλές. Πολύ ωραία. Λοιπόν,
Επιταχύνουμε λίγο ρυθμό, γιατί περνάει πολύ γρήγορα ναι, η ώρα με εσάς. Λοιπόν, πάμε σε ένα πολύ λεπτό θέμα, θέλω να σας ρωτήσω. Πώς πετυχαίνουμε αισθητικά, εσείς μάλλον, την αυξητική και την ανόρθωση στήθους χωρίς νηστέρι? Δεν ξέρω αν το κάνετε εσείς, αν ασχολείστε εσείς. Βεβαίως. Κοιτάξτε να δείτε. Λοιπόν. Τα κέντρα αισθητικής πλώρης είναι πυρηνικά εργαστήρια, έτσι, να το πω έτσι, χαριτολογώντας. Μπορούμε να πετύχουμε αύξηση στήθους μέχρι 1,5 πόντο και ανόρθωση. Να σφίξουμε τον ιστό του στήθους, δεν έχει μύη, έτσι. Το πετυχάνουμε δυναμώνοντας τον στερνοκλειδομαστοειδή και το θωρακικό με διάφορα μηχανήματα. Βάζουμε διάφορες σαμπούλες με διείσδυση, με κρουστικό υπέρηχο, το οποίο τι κάνει, βοηθάει το προϊόν να μπει μέσα βαθιά στην επιδερμίδα και να τονώσει, να κάνει πιο σφιγγυλό το στήθος. Αλλά μέχρι αυτό το σημείο, μην παραμυθιαζόμαστε ότι θα έρθει μια κυρία που έχει χάσει 30 κιλά, έχει γίνει το στήθος χάλια, δεν μπορούμε να το διορθώσουμε, μην μας επισκέπτεται ούτε καν να ρωτήσει. Έχουν έρθει κυρίες και τους έχω πει, παιδιά, πλαστική χειρουργική. Εγκυμονεί κινδύνους αυτό που κάνετε και σε Όχι. πόσο χρονικό διάστημα θα δει το αποτέλεσμα κάποια κυρία? Από την τρίτη κιόλας επίσκεψη. Και μιλάμε για ένα μόνιμο αποτέλεσμα? Ναι, ενδεχομένως. Μιλάμε για μόνιμο, αλλά ακούστε να δείτε. Όλα τα πράγματα θέλουν τη συντήρησή τους. Σαφώς. Έτσι, εδώ γυμναστήριο πηγαίνουμε και άμα το σταματήσουμε, ναι, βλέπετε ότι πέφτει λίγο το δέρμα. Έτσι, και αυτά θέλουν τη συντήρησή τους, που ευτυχώς είναι λίγοι. Δηλαδή, αν κάποια κυρία έχει έρθει και κάνει σύσφιξη ανόρθωση στήθους, που γίνεται και με μηχανήματα αλλά και με λέιζερ, και είναι ωραία τα αποτελέσματα, και μάλιστα πολλές είναι πάρα πολύ ευχαριστημένες. Μετά από 8 επισκέψεις που χρειαζόμαστε, άντε και 10, μπορεί να περάσει ένας ολόκληρος χρόνος και να μην κάνουν καθόλου συντήρηση. Και όταν θα έρθουν για συντήρηση, να κάνουν 1 με 2 επισκέψεις. Αν το συντηρούν κάθε εξάμηνο και κάνουν 1 επίσκεψη, θα είναι μια χαρά και πιστέψτε με, για πάντα, μπορώ να σας πω. Τώρα τελευταία, κυρία Δραδάκη, ακούω για το ότι μπορεί να εξαφανιστεί η κυταρίτιδα στις γυναίκες πάρα πολύ γρήγορα, με διάφορες τεχνικές, ταχυδακτυλουργικά και όλα αυτά που ενδεχομένως έχουν πέσει και στη δικιά σας αντίληψη. Τελικά, ποια είναι η αλήθεια στην ιστορία αυτή με την κυταρίτιδα? Και πραγματικά είναι αστείο, γιατί ακούω, θα πάρετε ένα σφουγγάρι, θα τρίψετε καλά το δέρμα σας και θα φύγει η κυταρίτιδα. Δεν γίνεται αυτό. Μην σας πω ότι θα προκαλέσουμε και πρόβλημα, θα σπάσουμε τα αγκιάκια, θα χαλαρώσουμε το δέρμα, έτσι και θα έχουμε χειρότερα προβλήματα. Ή βάλτε μία κρέμα και θα φύγει η κυταρίτιδα. Απλώς μαλακώνει το δέρμα και το κάνει λίγο πιο ελαστικό η κρέμα και μας δίνει την αίσθηση ότι θα φύγει, αλλά δεν φεύγει. Λοιπόν, εδώ πέρα μπορώ να πω ότι κάνουμε αποθεραπείες οι αισθητικοί. Έχουμε την ιδιότητα να λέμε ότι θα αποθεραπεύσουμε την κυταρίτιδα. Σημαίνει ότι είναι μία πολύ καλή επεμβατική μέθοδο για όσους έρχονται μέσα στο κέντρο αισθητικής, γιατί έχουμε πάρα πολλά μηχανήματα που φτάνουν εις βάθος. Τι κάνουμε? Βοηθάνε να ρέει καλύτερα το μεσοκυτάριο υγρό που βρίσκεται μέσα στο σώμα μας. Τι σημαίνει αυτό? Το μεσοκυτάριο εγκλωβίζει τα υγρά, το αίμα και τις τοξίνες. Άρα, τα μηχανήματα τι κάνουν? Ξεμπλοκάρουν τη λέμφο, έτσι, και αποβάλλουν τις τοξίνες από τον οργανισμό. Η κυταρίτιδα, όταν υπάρχει, μπορεί να υπάρχει από μέσα προς τα έξω. Υπάρχει σε βαθμό και μετριέται από 0, 1, 2, 3. Τι σημαίνει αυτό? 0 είναι η κυταρίτιδα που δεν φαίνεται, αλλά υπάρχει. Και είναι φυσικό να υπάρχει. Όλες οι γυναίκες έχουμε κυταρίτιδα. Δεν θα απαλλαγούμε ποτέ οριστικά από αυτό. Δηλαδή, πάντοτε θα υπάρχει, όπως είναι το σμίγμα, παιδιά, στο δέρμα, που αναγεννιέται ένα 24ωρο, έτσι και η κυταρίτιδα. Γιατί? Γιατί τα κύτταρα της γυναίκας είναι τοποθετημένα μέσα στο σώμα παράλληλα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι οι τοξίνες αρχίζουν και αποθηκεύονται στα πλάγια, δεν αποτοξινώνονται εύκολα, οπότε δημιουργείται αυτό το άσχημο φαινόμενο της φλούδας πορτοκαλιού, η κυταρίτιδα. Έτσι, κυταρίτης, ήτης. Είναι μια φλεγμονή του δέρματος και του σώματος γενικά. Εμείς λοιπόν με τα μηχανήματα βοηθάμε να αποβάλουμε τη λέμφο, να φύγουν οι τοξίνες, να αρχίσει να φεύγει η κυταρίτιδα από μέσα προς τα έξω. Τι μέθοδοι υπάρχουν? Υπάρχει το μασάζ που πρέπει να γίνεται σε ήπιες μορφές για να μην προκαλέσουμε χαλάρωση πάνω από μια ορισμένη ηλικία. Εγώ πάνω από ορισμένη ηλικία, παιδιά, δεν προτείνω χειρομασάζ για την κυταρίτιδα, να το ξέρετε, μετά τα 30. Υπάρχουν τα μηχανήματα που είναι με ηλεκτρόδια,
τα οποία βοηθάνε να αποτοξινώνουν το σώμα. Τι κάνουν αυτά? Διαλύουν την κυταρίτιδα που είναι στην επιφάνεια, σφίγγουν την επιδερμίδα. Ωστόσο, βγαίνει και άλλη κυταρίτιδα προς τα έξω. Πάλι το ίδιο επαναλαμβάνουν. Βγαίνει και άλλη και άλλη. Και αν έχει πάρα πολύ κυταρίτιδα, κυρία, απλά οι επισκέψεις είναι πάρα πολλές. Για να φύγει η κυταρίτιδα, θέλουμε αρκετές επισκέψεις. Δεν μπορούμε να έχουμε μία κυταρίτιδα πάρα πολλά χρόνια, να τρώμε απίστευτα άσχημα, να μην γυμναζόμαστε. Έτσι. Και να θέλουμε μέσα σε 5 επισκέψεις να φύγει η κυταρίτιδα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Έτσι. Αλλά πιστέψτε μου ότι η αφαίρεση της κυταρίτιδας είναι καλό. Γιατί? Γιατί δεν μπλοκάρουμε τη λέμφο έτσι. Δεν έχουμε κατακρατήσεις, δεν έχουμε πρισμένα πόδια που φαίνεται άσχημο. Και δεν δημιουργούνται και εύκολα, παιδιά, αγκιάκια. Φλεβίτιδα. Θα δείτε όλες οι γυναίκες που έχουν πολύ κυταρίτιδα, στην πορεία του χρόνου έχουν και φλεβίτιδα. Γιατί η φλεβίτιδα τι είναι? Είναι η λίμνιαση του αίματος. Δηλαδή τι, δεν κάνουμε αποτοξίνωση καλή, δεν ρέει το αίμα. Οπότε αυτά όλα αλληλοσυνδέονται. Mm. Υπάρχουν εφαρμογές με κρουστικό υπέρηχο, που είναι καταπληκτικό το μηχάνημα αυτό, το οποίο εισχωρούμε προϊόντα διαλυτικά για την κυταρίτιδα. Τα διαλύουν δηλαδή. Και τι κάνει ο κρουστικός υπέρηχος? Βοηθάει το προϊόν να μπει μέσα βαθιά στην επιδερμίδα και να πάει πάνω εκεί το υλικό και να διαλύσει σιγά σιγά την κυταρίτιδα. Ένα πολύ μεγάλο εργαλείο στην αισθητική, που αυτό είναι και για το τοπικό. Δεν ξέρω αν μας ενδιαφέρει να πούμε για το τοπικό λιγάκι. Απλώς, τι συμβαίνει? Έχουμε λιγότερο από 5 λεπτά και έχω να σας κάνω κάποιες ερωτήσεις που αφορούν πολύ τις φίλες μας. Πείτε μου, ναι, γιατί είναι πολλά και... Πείτε μας καταρχήν λίγο για την αντιμετώπιση για τις πανάδες και τις ραγάδες. Πώς γίνεται? Μέχρι και πριν πολλά χρόνια λέγανε ότι οι πανάδες και οι ραβδόσεις, εμείς τις λέμε ραβδόσεις στην αισθητική, δεν φεύγουν. Οι βαθιές ραβδόσεις φεύγουν με τα λέιζερ, γίνονται ροζ, κλείνουν και σιγά σιγά μειώνονται. Μπορεί να μην έχουμε 100% επιτυχία, αλλά ένα 60% θα το έχουμε. Και ανάλογα το δέρμα. Ανάλογα το δερματικό τύπο, έτσι. Τι άλλο με ρωτήσατε, λοιπόν, για... Σε ό,τι αφορά τις πανάδες, τις ραγάδες. Πανάδες. Έτσι. Πανάδες φεύγουν με τα λέιζερ που διαθέτουμε, και ειδικά έχω πάρα πολύ καλό λέιζερ γι' αυτό, χωρίς να αφήνει τραυματισμό, σταδιακά. Δηλαδή, έρχεται η κυρία που έχει την πανάδα από 3 μέχρι 4 φορές, χωρίς να φαίνεται τίποτα, δεν βγαίνει πια έξω να της λένε «Α, τι έκανες, είσαι τραυματισμένη», δεν χρειάζεται να δώσει δικαιώματα. Η πανάδα λοιπόν που έχει δημιουργηθεί από τα καλλυντικά προϊόντα, από κακή περιποίηση του δέρματος ή από τα χημικά peeling, τα οποία εγώ δεν τα επικροτώ, φεύγει 100%, αλλά οι πανάδες που φαίνονται έντονες, οι στρογγυλές, μικρές, μαύρες, που εμείς τις ονομάζουμε γεροντικές κοιλίδες, φεύγουν μόνο 75%. Θα μου πεις γιατί να έρθει να τις κάνει. Γιατί αν τις αφήσει να επιδεινωθούν, θα βγουν και άλλες στην πορεία και θα είμαστε πολύ άσχημες. Θα είμαστε με πιτσιλιές και δεν είναι ωραίο, πιστέψτε με. Πρέπει δηλαδή, αυτό που λέγαμε με την πρόληψη, να, αν πεταχτούν λίγες, μην πιαστούν από αυτό που λέω ότι φεύγουν μόνο το 75%, άλλωστε το 75% είναι πάρα πολύ μεγάλο. Λοιπόν, άρα, πανάδες, 75% οι κοιλίδες αφαιρούνται και οι πανάδες 100%. Ή οι πανάδες από εγκυμοσύνη, οι λεγόμενες. Μπράβο, ναι. Αυτές φεύγουν εντελώς. Αυτό είναι το λεγόμενο φλόασμα. Ναι, εξαλείφονται εντελώς. Με επιτυχία και με σιγουριά. Πάμε τώρα να μας πείτε ποιοι τύποι δέρματος υπάρχουν, ποια είναι τα χαρακτηριστικά τους και πώς θα καταλάβει μια κοπέλα τι τύπο δέρματος έχει. Συνήθως μου έρχονται και φοράνε λάθος προϊόντα, γιατί νομίζουν ότι έχουν λιπαρό δέρμα, έτσι, επειδή γυαλίζει, δεν είναι μόνο για αυτό. Για πείτε μας λοιπόν, πώς θα το καταλάβει μια κοπέλα. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα υπάρχουν πάρα πολλοί τύποι δέρματος. Η βασική είναι το λιπαρό, το ξηρό και το μεικτό. Αλλά υπάρχει λιπαρό ευαίσθητο, λιπαρό μαζί με ξηρό, ξηρό ευαίσθητο και λεπτό κτλ. Πάνε τα κοριτσάκια στον καθρέφτη και λένε «Α, γυαλίζω στη μύτη, είναι λιπαρό». Αν δεν έχεις κάνει ποτέ στη ζωή σου καθαρισμό, ή έστω και οι μεγάλες κυρίες, να αφαιρεθεί το σμίγμα, φυσικά θα φαίνεται συνέχεια λιπαρό το δέρμα. Δεν είναι απόλυτο δηλαδή ότι ένα λιπαρό δέρμα πρέπει να γυαλίσει. Ένα λιπαρό δέρμα φαίνεται στον καθρέφτη όταν το πιέσουμε ελαφρώς και αρχίζει να βγάζει υγρά συνέχεια ή να έχει ανοιχτούς πόρους και να φαίνεται το σμίγμα διαρκώς πάνω και άσχημο. Συνήθως είναι ανάγλυφο το λιπαρό δέρμα. Ένα ξηρό δέρμα τσακίζει εύκολα, σπάει και μας τραβάει το πρωί όταν ξυπνάμε και θέλει απαραίτητα την κρέμα του. Ένα μεικτό δέρμα
το μισό, ας πούμε, στο μέτωπο μπορεί να εμφανίσει μείγμα αυξημένο και σπυράκια, που έχει το λιπαρό δέρμα, δεν είπαμε πριν, και το υπόλοιπο δέρμα να είναι ξηρό. Αυτό λέγεται μεικτό. Στις μπεν θα βάλουμε κρέμες για ξηρά δέρματα, στα λιπαρά δέρματα θα βάλουμε κρέμες για λιπαρά δέρματα που να μπορούν να μειώσουν τη λιπαρότητα. Στα μεικτά τώρα κανονικά πρέπει να βάλουμε δύο κρέμες, έτσι, να πιάσουμε το μισό πρόσωπο. Το σωστό είναι αυτό. Να του βάλουμε εκεί πέρα που είναι λιπαρό, κρέμες για λιπαρά, και εκεί πέρα που είναι ξηρό, κρέμες για ξηρά. Αυτό βέβαια δεν γίνεται, οπότε θα προτιμήσουμε τα λεγόμενα ζελέ, κρέμες σε ζελέ, ειδικά άμα είναι νέα κοριτσάκια, τα οποία αυτά είναι έτσι κατασκευασμένα που τα απλώνουμε και όπου είναι ξηρό το δέρμα το κάνει πιο ενυδατωμένο και όπου είναι λιπαρό του μειώνει τη λιπαρότητα. Κυρία Δραδάκη, είστε χύμαρος. Ναι. Μία εκπομπή ακόμη την κάνω άνετα μαζί σας. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Λοιπόν, κλείνοντας, έχουμε ένα λεπτό μόνο. Να πούμε για την κρυολιπόληση θα ήθελα όμως. Ωραία. Πείτε μας και για την κρυολιπόληση για να σας κάνω και μια τελευταία ερώτηση. Γιατί είπαμε πριν για την κυταρίδιδα, αλλά δεν είπαμε για τα τοπικά, τα ξεχυλωμένα σώματα. Μπράβο. Ωραία. Ας πούμε είναι πολύ σημαντικό. Αυτό έπρεπε να πούμε από την αρχή. Έχει βγει ένα καινούριο μηχάνημα λοιπόν που λέγεται ανέμακτυλη παναρρόφηση, κρυολιπόληση, που το διαθέτουμε στο χώρο μας. Έχουμε το μηχάνημα Zelding, το οποίο είναι το αυθεντικό. Αυτό τι κάνει. Έχει μέσα RF, έχει cavitation, έχει vacuum και κρυολιπόληση. Τι κάνει λοιπόν, παγώνει το λιποκύτταρο, το μειώνει στο 26%, το συνθλίβει και το αποβάλλει πίνοντας αρκετό νεράκι. Οπότε τι γίνεται, μειώνει το όγκος του σώματος, φεύγει πλαδαρότητα και γίνεται τόσο καλό το αποτέλεσμα σαν να έχουμε κάνει μία μη επεμβατική πλαστική επέμβαση. Είναι Μάλιστα. απίστευτο αυτό το, είναι πάρα πολύ καλό για την αισθητική ιατρική. Αυτό το εργαλείο είναι εργαλείο πλέον στα χέρια μας και με την πρώτη κιόλας επίσκεψη φεύγει και η κυταρίτιδα. Τουλάχιστον με το μηχάνημα που διαθέτουμε εμείς στο χώρο μας. Εξαιρετικά. Και να κλείσουμε την ερώτηση που ήθελα να σας κάνω. Ναι. Έχετε μια μεγάλη εμπειρία στο χώρο της αισθητικής, έτσι. Θεωρήστε, αμή τι άλλο, μία από τις καλύτερες αισθητικούς που έχουμε στη χώρα μας. Θέλω να μου πείτε, να απευθυνθείτε στις φίλες μας, με τι κριτήρια θα πρέπει να επιλέγουν τον ή την αισθητικό τους. Για ένα Ινστιτούτο που θα επισκεφτούν να... Λοιπόν, αυτό είναι το πιο δύσκολο ερώτημα, έτσι. Είναι πραγματικά το δύσκολο. Δύσκολο, αλλά είστε κατάλληλο άτομο να το απαντήσετε. Τα κριτήρια σίγουρα είναι από τις φίλες τους πιο πολύ. Ή καλό είναι να αρχίσουν να ξεκινάνε να μπαίνουν σε μερικούς χώρους και να πηγαίνουν να ρωτάνε τους αισθητικούς. Θα σας πω, είναι δύσκολο αυτό, αλλά αν το κάνουν πραγματικά θα πετύχουν πάρα πολλά. Δεν είναι κακό να πηγαίνουν να παίρνουν λίγες συνεντεύξεις από τους χώρους αισθητικής που υπάρχουν. Δηλαδή, όταν ενδιαφέρεται κάποια γυναίκα να φτιάξει κάτι, να ας αφιερώσει λίγο χρόνο, ένα πεντάλεπτο ας πούμε κάθε φορά, σε 2-3 κέντρα αισθητικής, έτσι για να καταλάβει περίπου τι γίνεται. Παίζει μεγάλο ρόλο, να συμπληρώσω εγώ σε αυτό, και αυτό που λέμε από στόμα σε στόμα. Από στόμα σε στόμα, αυτό. Παραδείγματος χάρη, σε εσάς φτάσαμε, έτσι, γιατί πολλές από τις φίλες της εκπομπής που μας μιλούσαν για κάποιο αισθητικό, αναφέρανε το όνομα Δρανδάκη. Και με αυτό ενδεχομένως είναι καλό να κλείσουμε, γιατί φτάσαμε στο τέλος. Να σε ευχαριστήσω θερμά που ήσασταν εδώ αυτό το βράδυ, ενημερώσατε τους τηλεθεατές μας και τις τηλεθεάτριες. Θα ήμουν υπόχρεος σε μια επόμενη εκπομπή να σας έχουμε πάλι μαζί, γιατί δεν ολοκληρώσαμε πάρα πολλά θέματα, αφήσαμε σε κρεμότητα. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι να προσθέσετε, τελευταίο. Ναι, έχουμε αφήσει πολλά σε κρεμότητα και θα ήμουν πολύ χαρούμενη να με προσκαλούσατε και πάλι. Σύντομα θα τα ξαναπούμε, να είστε σίγουροι. Φίλες και φίλοι, να σας ευχαριστήσω θερμά που ένα ακόμη βράδυ Πέμπτης μας βάλατε στα σπίτια σας. Να σας υπενθυμίσω την εκπομπή που να τη δείτε σε επανάληψη Σάββατο και Κυριακή στις 1 το πρωί. Από εκεί και πέρα την εκπομπή και πολλές άλλες συνεντεύξεις που να δείτε στις ιατρικές συναντήσεις.gr, τις παρατηρήσεις σας στο τηλέφωνο της εκπομπής που βλέπετε μπροστά σας. Να σας υπενθυμίσω ότι η απόψινή μας καλεσμένη ήταν η κυρία Μαρία Δρανδάκη, αισθητικός προσώπου και σώματος. Να σας καληνυχτήσω και να δώσουμε ραντεβού για την ερχόμενη Πέμπτη με ένα πολύ σημαντικό καλεσμένο.